όπισθεν ολοταχώς, όπισθεν στις ρίζες μας, όπισθεν στις αξίες μας, όπισθεν στην πίστη μας που μας κράτησε ορθίους, για την οποία θα πρέπει να αισθανόμεθα υπερήφανοι. Είναι η ώρα τώρα της αυτοκριτικής. Είναι η ώρα της αποφάσεως. Είναι η ώρα γονείς, παπάδες, πολιτικοί, μια κοινωνία ολόκληρη να κάνει την αυτοκριτική της και να σκύψει με πραγματικό ενδιαφέρον πάνω στα παιδιά μας, τα οποία μας κοιτάν στα μάτια, γιατί τους κλέψαμε τον κόσμο ο οποίος τους ανήκει, αυτόν τον κόσμο που εμείς τον δανειστήκαμε από εκείνα τα παιδιά. Γι' αυτό σήμερα οι μυροφόρες γυναίκες και ο ευσχήμων βουλευτής και ο μαθητής ο Νικόδημος για αυτή την τόλμη μας μιλούν, την τόλμη της αυτοκριτικής, την τόλμη να κάνουμε μία πορεία η οποία θα είναι σωτήριος, την τόλμη να παραδεχθούμε επιτέλους τα λάθη μας. Δεν είναι στραβός ο γυαλός, εμείς αρμενίζουμε στραβά.